Λοιπόν, την άποψη για το παιχνίδι θα θέλαμε απέναντι στη Βενέτσια. Ο Άρης νίκησε στην πρεμιέρα την Ιταλική ομάδα. Ευκαιρία για να την βάλει και από κάτω σε περίπτωση ισοβαθμίας. Πόσο έτοιμη η ομάδα, πώς βλέπει το παιχνίδι. Very important game for us. I think we just need to be us, be ourselves, follow our tactics, follow our game plan. It's also a very good team we're playing against, so we can't take them lightly. But it's important for us to do the things we're doing in practice and translate it to the game. Σίγουρα είναι ένα σημαντικό παιχνίδι για εμάς. Πρέπει να μπούμε στο γήπεδο, να είμαστε ο εαυτός μας, να ακολουθήσουμε την τακτική μας και το πλάνο που έχουμε από τις προπονήσεις. Ο αντίπαλός μας, δεν τον υποτιμούμε, είναι μια πολύ καλή ομάδα. Είναι όμως ένα πάρα πολύ σημαντικό παιχνίδι και για τη βαθμολογία. Και σίγουρα να παίξετε άμυνα. Γιατί με την Κλούζε παίξατε. And for sure to play defense, because against Cluj defense wasn't that good. Yeah, we had some breakdowns in our defensive tactics, but we've been working hard in practice to try to correct it. So like I said, we have to take the things that we're practicing and translate it. Σίγουρα η άμυνά μας δεν ήταν καλή, δεν ακολουθήσαμε το πλάνο σε κάποια σημεία του παιχνιδιού. Προπονούμαστε για αυτό το σκοπό, προσπαθούμε να το διορθώνουμε και όπως είπα και πριν, αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να ακολουθήσουμε αυτά που κάνουμε, αυτά που κάνουμε στην προπόνηση, να τα εφαρμόσουμε και στη διάρκεια του αγώνα. Αν ο ίδιος αισθάνεται καλύτερα ενώπιση του αυριανού αγώνα. Do you feel better? Yeah. My leg is definitely feeling better. The training staff, the medical group has done a great job of taking care of myself and everybody else. So yeah, I'm good. Αισθάνομαι πολύ καλύτερα, το πόδι μου είναι μια χαρά και το προπονητικό επιτελείο αλλά και το ιατρικό έχει κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά για μένα.